Γεια σας, είμαι η Σοφία, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω μία μέρα στην οποία είμαι περισσότερο σπίτι παρά στη δουλειά. Να φύγω πριν ξυπνήσω. Πάμε πίσω τώρα. Αυτό εδώ το βλέπετε? Αυτός εδώ περίπατος μια μέρα θα είναι πιο μεγάλος. Θα έχει και ποδηλατόδρομο και θα έχει και κάποια σκιά να μπορούμε να κάτσουμε εμείς οι περπατητές. Η βόλτα αυτή έλαβε τέλος. Πάω στο μαγαζί να κάνω κάποιες δουλειές. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Τελικά ήταν παραπάνω ώρα στο μαγαζί. Ήρθα, φτιάχνω μια κρέμα των παιδιών και ό,τι μείνει θα βάλουμε μπισκότα εδώ και εδώ. Τώρα ο πρώτος καφές. Ο πρώτος. Έτοιμο και το φαγάκι. Κοιμήσα και τα παιδιά. Τέλεια. Τα έφτιαξα αυτά ο μεγάλος μου γιος. Τα παπούτσια που δεν τους κάνω. Έγραψα εδώ αυτά που έβαλα μέσα στη σακούλα για να ξέρω τι έχει μέσα η σακούλα. Τσεκ. Τα παιδιά ξύπνησαν, έπαιξα μαζί τους και πήγαμε για ύπνο γύρω στις 9 η ώρα, 9:30 ώρα έχω κοιμηθεί μαζί τους. Αυτά είναι για φύλαγμα και στο πλυντήριο έχει και άλλα για φύλαγμα. Αυτό είναι το στεγνοτήριο, μόλις τελειώσει θα μπει το επόμενο στεγνοτήριο.